Πολύ καλημέρα σας, ο Παναγιώτης είμαι. Σήμερα ξεκινάμε για μια αναγνωριστική στο βουνό του Βόρα, ώστε να το καλύψουμε όλο σιγά σιγά. Και ετοιμαζόμαστε για να πάμε στην καλή πεδιάδα, πάνω από την Αριδαία. Οπότε πάμε να δούμε τι παίζει σε πρώτη φάση από το έδαφος, τη γεωμορφία του βουνού. Και έχουμε βάλει στόχο 3 κορυφές, να δούμε αν μας πάρει ο χρόνος να τις κάνουμε και τις 3. Ήρθε. Εγώ είμαι. Τώρα Ξεκινάμε. για πες. Τι να πω, ετοιμαζόμαστε. Πάμε Αριδαία, πάμε στην καλή πεδιάδα. Α, το μάθες. Το μάθες τελικά. Καλό. Ιδανικά θα πιάσουμε στο κόλ, μη ιδανικά θα πιάσουμε τις άλλες 2 κορυφές και θα πάμε για Οι οποίες είναι το Καραούλι 1730 περίπου και Νίτσε ή Δόντι αναλόγως, που είναι 1870. Ευκολάκι για μας. Ο καιρός είναι το παραπάνω μαζί μας. Έχει ήλιο και πάρα πολύ για μέρα, οπότε πάμε ιδανικά. Ξεκινάμε σε λίγο. Πες λίγο την ιστορία σου που είχες έρθει πρώτη φορά εδώ και δεν ανέβηκες. Είχα έρθει την πρώτη φορά εδώ, είχα σταματήσει εδώ, παιδιά, και μετά άρχισα να κατεβαίνω. Δεν συνέχισα γιατί λέω πως δεν θα καταφέρω. Και σταμάτησε. Και τώρα θα φύγουμε για τα 1600-1700. Με το τζιπ βέβαια, αλλά θα φτάσουμε στο εκεί και θα ξεκινήσουμε. Λοιπόν, είμαστε στα 1300 σχεδόν. Εντάξει, δεν είναι για τίποτα πέρα από 4x4. Έτσι. Και προχωράμε προς την καλή πεδιάδα. Λοιπόν, λίγα μέτρα πριν την καλή πεδιάδα, ελπίζω. Όλα δείχνουν ότι είμαστε σωστά. Αλήθεια ότι όταν φτάνουμε έχει πολύ νερό ο δρόμος. Πολύ νερό. Καλά η θεία είναι... Δεν ξέρω αν μπορεί να αποτυπωθεί στην κάμερα, στις action κάμερα, στις φωτογραφικές, δεν ξέρω. Νομίζω ότι φτάνουμε και ελπίζω να φτάνουμε. Να δούμε αυτό που πραγματικά κρύβει αυτό το μέρος. Λοιπόν, φτάσαμε στην καλή πεδιάδα, είναι όλο αυτό εδώ το Ντομπρόπολε. Είμαστε σύνορα με Σκόπια. Οι κορυφές που θέλαμε να κάνουμε πάει αμάξι 4x4. Είναι εδώ η άγνωστη ή δεν θυμάμαι καλά πως γράφεται εδώ στο χάρτη, και η Νίτζε ή αλλιώς Δόντι που το λένε οι ντόπιοι, είναι αυτή εδώ στα 1870 αν δεν κάνω λάθος. Θα πάμε όσο πιο κοντά γίνεται και να κερδίσουμε χρόνο
ώστε να δούμε και άλλα μέρη. Αυτό νομίζω έτσι συμφωνήσαμε με τη Γεωργία. Το τοπίο είναι μαγικό, δηλαδή είναι η Βερλίγκα του Βόρα, ξεκάθαρα. Θα κατεβούμε και πιο κάτω σίγουρα να δούμε το πώς είναι. Και αν βρούμε κανένα δρακάκι, θα αντιβαφτίσω δρακόλι. Τέλος η πρώτη, λίγο περιβεβαιώδης, αλλά τέλος. Οπότε πάμε για την επόμενη. Είναι ωραίο να είσαι στη φύση, πολύ ωραίο να είσαι, να φεύγεις από την καθημερινότητα και είναι πολύ σημαντικό να έχει και καλή παρέα. Βέβαια θα ερχόμουν και μόνος μου, αλλά το ότι ήρθε η Γεωργία ήταν πολύ σημαντικό. Και έρχεται και η Γεωργία σιγά σιγά να συμμαζευτούμε να φύγουμε. Εγώ είμαι εξετρελαμένος με το τοπίο. Θέλω να ξαναρθώ χθες. Πρέπει να ξαναρθώ χθες. Και εδώ το σημερινό μου travel buddy να μας πει το δικό του, τη δική της άποψη. Είναι ό,τι πιο ωραίο έχει η περιοχή. Είναι μαγικό. Υπότιτλος, ομό. Είναι για κάποιον που αγαπάει τη φύση, είναι must. Δεν το συζητώ. Χορταίνεις ησυχία, χορταίνεις καθαρό αέρα. Είναι original. Είναι πολύ αυθεντικό αυτό που θα ζήσει κανείς όταν θα έρθει εδώ. Αξίζει